Κύριε Δήμαρχε, στην περιοχή σας πρόκειται να γίνει ένα μεγάλο διεθνές τουρνουά σκάκι. Πιστεύετε ότι αυτό θα μπορέσει να βοηθήσει την περιοχή σας? Πώς είχατε αυτή την πρωτοβουλία και αν θέλετε τη στήριξη? Καταρχήν θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ και να σας πω ότι είμαστε ένας πυρόπληκτος Δήμος, ο οποίος κάνει μια τεράστια προσπάθεια να μπορέσει να σταθεί στα πόδια του και να βγει πάλι προς τα έξω, να βγει προς την κοινωνία και να δώσει το στίγμα του και να προσελκύσει ανθρώπους, αλλά και να βοηθήσει την περιοχή, τους ανθρώπους της περιοχής να ξαναστηθούν και να ξανασταθούν σε αυτή την περιοχή. Κάνουμε λοιπόν διάφορες προσπάθειες και θεωρώ ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Το πρώτο διεθνές τουρνουά σκάκι είναι γεγονός ότι θα γίνει στο Διακοφτό. Έγινε σε μια συνεργασία με το σκακιστικό όμιλο Αιγείου και γι' αυτό θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Μπούνια που αυτός είχε αυτή την σκέψη και την πρωτοβουλία. Εμείς απλά συνεργαστήκαμε και θέλουμε να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα και πιστεύω ότι θα το έχουμε. Μάλιστα. Να σας ρωτήσω κάτι, προτίθεστε να καθιερώσετε αυτό το τουρνουά, να γίνεται κάθε χρόνο? Ναι. Κοιτάξτε, πιστεύω ότι μέσα από αυτό το τουρνουά, αν όλα πάνε καλά, θα βρεθούν άνθρωποι που θα θέλουν να συνεχίσουν αυτή τη διοργάνωση. Και πιστεύω ότι έτσι πρέπει να γίνεται. Όταν ξεκινάς μια ιδέα, πρέπει να την πηγαίνεις μέχρι το τέλος. Και σας λέω ότι θα βρεθούν άνθρωποι, γιατί δεν μπορεί να τα κάνει όλα ο Δήμαρχος. Πρέπει δηλαδή να ξεκινήσει μια διαδικασία και σε εμάς εδώ τους μικρούς δήμους, κάποιες ομάδες ανθρώπων, κάποια μεμονωμένα άτομα, να μπορέσουν να πάρουν αυτή την ιδέα και να κάνουν λαμπαδρομία, να μπορέσουν δηλαδή να φτάσουν στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Είναι λοιπόν η κατάλληλη στιγμή, πιστεύω, μια ομάδα ανθρώπων από το Διακοφτό να το πάρει πάνω το αυτό και μαζί, σε συνεργασία με το Δήμο Διακοφτού, μαζί με τον Δήμαρχο, μαζί με το Δημοτικό Συμβούλιο, να γίνει θεσμός και να έχει το αποτέλεσμα το επιθυμητό που θέλουμε. Θα σας κάνω μια ερώτηση. Ξέρετε σκάκι, να παίζετε σκάκι? Ξέρω πολύ λίγο. Μάλιστα. Πολύ λίγο. Μικρότερος, σήμερα δεν υπάρχει ο χρόνος. Δυστυχώς, έτσι όπως έχουν τα πράγματα, δεν υπάρχει ο χρόνος να ασχοληθούμε. Όμως, παίζει σκάκι η κόρη μου, παίζουν φίλοι και μετά από αυτή την διοργάνωση, μάλλον έτσι με την αναγγελία αυτής της διοργάνωσης, θέλω να σας πω ότι πάρα πολλά νέα παιδιά βρέθηκαν, τα οποία ενδιαφέρονται να ασχοληθούν. Και υπήρχε και ένας σκακιστικός όμιλος στο Διακοφτό, ο οποίος αρχίζει πάλι να παίρνει σάρκα και οστά μετά από αυτή την διοργάνωση. Μάλιστα. Ωραία. Θέλω να απευθύνετε ένα χαιρετισμό στους σκακιστές που θα λάβουν μέρος στους αγώνες, κάτι να πείτε, τι μπορεί να ωφεληθούν, ας πούμε, στην περιοχή σας, τι να απολαύσουν. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω όλους αυτούς που, εκ των προτέρων, που θα θέλουν να έρθουν στο Διακοφτό. Σίγουρα δεν θα είναι χαμένοι από αυτή την επίσκεψη εδώ, πέρα από το σκάκι, πέρα από την διάθεσή τους για αυτό το άθλημα. Πιστεύω ότι θα έχουν σε ένα ωραίο μαγευτικό τόπο, με το φαράγγι του Βουραϊκού, με ωραίες παραλίες, θα μπορέσουν τις μέρες που θα μείνουν εδώ να απολαύσουν και μια καταπληκτική θάλασσα, γιατί το Διακοφτό έχει 14 χιλιόμετρα καταπληκτική παραλία, έχουμε και παραλία με γαλάζια σημαία. Έχουμε το φαράγγι του Βουραϊκού που μπορούν να περπατήσουν και να απολαύσουν έτσι αυτό το μαγευτικό τοπίο. Βέβαια δεν είναι έτοιμος ο οδοντοτός, πιστεύω μέχρι τον Οκτώβρη να είναι σε λειτουργία και να τους προτείνουμε μια επόμενη επίσκεψη που θα κάνουν και το ταξίδι του οδοντοτού με το νέο οδοντοτό. Και πιστεύω και η φιλοξενία μας θα είναι τέτοια έτσι ώστε να θυμούνται πάντα το Διακοφτό και να το μνημονεύουν σε όλες τις εκδηλώσεις.